Χαιρετισμός στον αναγνώστη. Η έσχατη μέριμνα του ανθρώπου είναι μέριμνα πνευματική. Μόνον αυτή συνιστά την αξιοπρέπειά του. Η συνείδηση του υπάρχειν μέσα στον κόσμο είναι το σημείο από που εκαλύπτεται η αλήθεια του ανθρώπου. Ύψιστο έργο του ανθρώπου μέσα στον κόσμο είναι η αποκάλυψη της αλήθειας του, δηλωνότη του δεσμού του με την έσχατη αλήθεια. Αυτό είναι το περιεχόμενο της πνευματικής του μέριμνας. Το πνευματικό έργο του ανθρώπου είναι ένα καθημερινό άθλημα, πάντοτε παρόν, διότι είναι αιώνιο, πάντοτε συγκεκριμένο, διότι είναι ζών. Δεν είναι γνώση, αλλά επίγνωση. Δεν είναι μόρφωση, αλλά μεταμόρφωση. Η κοινωνία των ανθρώπων θεμελιώνεται οντολογικά στην επικοινωνία των πνευμάτων, η οποία βγάζεται από το μυστικό φως ενός εκείθεν. Αυτό το φως μας ασφαλίζει από τον κίνδυνο του αγελισμού. Το άτομο, ως αυτοτελής μονάδα, θεμελιώνεται οντολογικά στον πνευματικό του δεσμό με τον πλησίον. Αυτός ο δεσμός μας ασφαλίζει από τον κίνδυνο της μοναξιάς. Στην εποχή μας, όπου το μυστικό φως βασιλεύει πίσω από τις κορυφογραμμές του παρελθόντος και ο δεσμός θραυσμένος πλέον συγκρατεί τις τελευταίες του ίνες, κινδυνεύουμε να καταντήσουμε αγελαίοι και μόνοι. Η κοινότητα η πνευματική και ο πνευματικός δεσμός είναι έργο διαιώνιας προσπάθειας. Κι αν ο ορίζοντας του σκοπού δεν διαγράφεται σαφής, είναι αρκετό και ευγενές έργο ο αγώνας κατά των ροπών του εκπεσμού που ολοένα γίνονται ισχυρότερες. Ο άνθρωπος δεν πρέπει να αφανιστεί ως ομοίωση του ζώου ή της μηχανής ή της οργάνωσης μέσα στην τέλεια εξωτερικότητα. Αλήθεια θα υπεί φανέρωση της εσωτερικότητας του όντος, της οποίας μόνος φορέας είναι ο άνθρωπος, αλλά μια τέτοια αλήθεια που δεν βρίσκεται έξω από τον άνθρωπο, παραμαρτυρείται από τον άνθρωπο, δεν διδάσκεται, αλλά κοινωνείται, δεν είναι γνωστή, αλλά ζητείται, αναζητείται μέσα στην πνευματική επικοινωνία.